παραμένει σταθερή στις δυνάμεις της, και αυτό έχει ιδιαίτερη σημασία λόγω του γεγονότος ότι ζήσαμε έναν καινούριο δικομματισμό. Είναι χαρακτηριστικό ότι τα ποσοστά της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ από 36% ανέβηκαν στο 56%, αλλά δεν κατόρθωσαν να λαιλατίσουν τις ψήφους της Χρυσής Αυγής, η οποία παρέμεινε σταθερά στη δύναμή της. Όταν πήραμε 5,3% στο Δήμο των Αθηναίων, είπαν ότι ήταν κάτι περιστασιακό. Τους είπαμε ότι ήλθαμε για να μείνουμε και από την Αθήνα θα επεκταθούμε σε ολόκληρη την Ελλάδα. Όταν πήραμε στις 6 Μαΐου 6,9%, είπαν ότι ήταν η οργή, ο θυμός, ο φόβος και ότι ο κόσμος δεν ξέρει. Και φρόντισαν για 40 σχεδόν ολόκληρες ημέρες να τον ενημερώσουν εντός εισαγωγικών, δηλαδή να συκοφαντήσουν και να δασπολογήσουν τη Χρυσή Αυγή. Σήμερα, με το αποτέλεσμα των εκλογών, όπου η Χρυσή Αυγή παραμένει σταθερή στις δυνάμεις της στο 7%, αποδεικνύεται ότι το εθνικιστικό κίνημα ήλθε για να μείνει.